Μερικές φορές υποστηρίζουν κάποιοι ότι αυτό που έλκει είναι στατικός ηλεκτρισμός. Και αυτό είναι πάρα πολύ λογικό. Αλλά όταν κάνεις συμπαγή την άβρα ή την προεκτείνεις, μπορείς αντί να το έλξεις, να το σπρώξεις. Κάτι που δεν κάνει ο στατικός ηλεκτρισμός. Μπράβο. Το βλέπετε? Σωστά. Και αυτό, το σπρώχνω. Δεν το έλκω, Ναι. το σπρώχνω. Το σπρώχνω. Ή φρένω. Βλέπετε? Φρένω, προχωρά. Άρα δεν έχουμε στατικό ηλεκτρισμό, έχουμε πράγματι την άβρα που είναι συμπαγή και μπορεί και σπρώχνει. Τσακ, το βλέπετε? Ναι, πολύ ωραία. Εδώ. Έτσι. Άρα αυτό που παίζει ρόλο είναι να μπορούμε να ελέγξουμε την ενέργεια. Και αυτό μπορεί να το κάνει μόνο το μυαλό. Και ένας πολύ καλός τρόπος να ελέγξουμε τον ίδιο μας τον εαυτό είναι να νηστεύουμε. Δηλαδή, όταν λέμε να νηστεύουμε, να μην τρώμε πολλές σοκολάτες, να μην πίνουμε πάρα πολύ αλκοόλ, λιγουλάκι. Έτσι, να έχουμε ένα μέτρο σε όλα τα καλά. Καταλάβαμε? Φτάνει.